Σίμων, ο Πασόφους τους αλήσανα δείξας, καταπέψας αυτή στο πνεύμα το Αγίον. Αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, κυρία Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου και αγαπητά μέλη αυτού, θα ήθελα κατά πρώτον να σας συγχαρώ όλους για το ότι σήμερα εγγενίζομαι αυτήν την όμορφη αίθουσα στην οποία εσείς θα εργάζεστε και παρακαλέσαμε τον Θεό να αυτή να γίνει ένας χώρος που οι εργασίες, τα αποτελέσματα και οι αποφάσεις σας θα έρχονται να αναπαύουν το λαό της πόλης και της περιοχής μας. Εγώ δεν θα ήθελα τίποτα περισσότερο να πω, μόνο ευχές και συγχαρητήρια σε όλους, αλλά και με την αυριανή εορτή που όπως ακούσατε εορτάζουν αυτές οι μεγάλες Αγίες της πίστεώς μας, η σοφία, η πίστη, η ελπίδα και η αγάπη, αυτές όλες έχουν το όνομα μιας αρετής. Έτσι λοιπόν και εσείς εδώ να πολιτεύεστε εν σοφία, με σοφία, με πίστη, με ελπίδα, αλλά πάνω απ' όλα με αγάπη που είναι η μεγαλύτερα των αρετών. Εμείς σας έχουμε εμπιστοσύνη, εκτιμούμε το έργο σας και περιμένουμε μέσα από το δικό σας έργο, από τις αποφάσεις σας, που μπορεί ο καθένας βέβαια να έχετε τη δική του γνώμη, αλλά όλοι μαζί, εν συνανοήσει, θα παίρνετε αποφάσεις χρηστές για το μέλλον του τόπου και του λαού μας και των ανθρώπων αυτού του λαού. Εμείς να ξέρετε ότι θα χαιρόμαστε, θα επευλογούμε και θα καμαρώνουμε για σας. Καλή δύναμη στο έργο σας. Εδώ, τόσο για μένα προσωπικά ως Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, όσο και νομίζω για όλα τα μέλη, μέσα σε δύσκολες συνθήκες, σε συνθήκες πρωτόγνωρες, δεν ευελπιστούσαμε έτσι ότι θα εγκαινιάσουμε αυτήν την αίθουσα, όμως δυστυχώς οι συνθήκες δεν επιτρέπουν κάτι διαφορετικό. Παρ' όλα αυτά, προσαρμοσμένοι στις ανάγκες της σημερινής εποχής, προσπαθούμε μέσα από το έργο μας να ενισχύσουμε τον τόπο μας, να βοηθήσουμε την τοπική κοινωνία και να παράξουμε όσο το δυνατόν μπορούμε πιο σημαντικό έργο για το καλό της Κομωτινής και των οικισμών της. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Εύχομαι εδώ μέσα να γίνονται επικοδομητικές συνεδριάσεις και συζητήσεις για κάθε θέμα του τόπου μας και να λαμβάνονται οι καλύτερες κατά το δυνατόν αποφάσεις, πάντοτε σε συμμόρφωση με τους νόμους και με γνώμονα το γενικό συμφέρον, το τοπικό συμφέρον, το συμφέρον των πολιτών μας. Σας ευχαριστούμε και πάλι για την παρουσία σας εδώ. Να είστε πάντα καλά, να μας ευλογείτε. Εύχομαι ότι η αποφάση καινούργια θα βλέπετε.